Κοτσέριν για τον Τζούρισιτς. Του δίνει στήριγμα ο Μλαντένοβιτς. Ο Τζούρισιτς το πήρε, καταπληκτική πάσα. Μλαντένοβιτς γυρίζει. Γερεμέγεφ 0-1 στο 6. Καλησπέρα σας. Ήρθαμε να πάρουμε την πρόκριση και θα το κάνουμε από νωρίς, λέει ο Παναθηναϊκός στο 6ο λεπτό. Καταπληκτική συνεργασία. Πάρα πολύ ωραίο passing game. Η μπάλα φτάνει στον Τζούρισιτς. Την κρατάει με υπομονή. Περιμένει το ανέβασμα του Μλαντένοβιτς. Του περνάει καταπληκτικά την μπάλα. Εύκολο γύρισμα για τον Γερεμέγεφ. Μία επαφή. 1-0 ο Παναθηναϊκός. Μπαλογιάννης. Αυτή τη φορά σεντράρει. Τον περίμενε ο Ίγκας, τον έδιωξε με το κεφάλι. Κάνει την πάσα ο Μιντόφ. Κάνει το σουτ. Η μπάλα στο δοκάρι, το οριζόντιο. Ενδεχομένως να έχει κάνει επαφή και με την μπάλα ο Τραγκόφσκι, αλλά κυρίως σταμάτησε στο οριζόντιο δοκάρι. Τελείω ο Μπακασέτας. Η μπάλα φτάνει έξω. Το σουτ στα δίχτυα. Φίλιπ Τζούρισιτς. Η μπάλα βρίσκει και κάπου, αλλά τι σημασία έχει? Σημασία έχει που καταλήγει. 0-2. Ο Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα 2 τερμάτων και ξεκάθαρο προβάδισμα πρόκρισης 3 συνολικά τερμάτων στο ζευγάρι. Γερεμέγεφ όμως διατήρησε κατοχή και έπαιξε με τον Μλαντένοβιτς. Αυτός για τον Τζούρισιτς που βρήκε τον Μπακασέτα. Ο Μπακασέτας με τα εξαιρετικά πόδια. Δοκάρει η μπάλα στο πάνω μέρος του δοκαριού. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό για το 3-0. Κότσιρας. Κόβει ο Διαμπατέ. Κόβει τρόπος του Λέγιν. Παίρνει ο Μαντσίνι. Μπαίνει με στη μεγάλη περιοχή ο Μαντσίνι. Γυρίζει. 0-3. Μπαίνει με την μπάλα στα δίχτυα ο Τζούρισιτς. Δεν παίρνει νίκη. Κάνει θρίαμβο ο Παναθηναϊκός στο Χρήστο Μπότετ Stadium. 0-3 στο ημίχρονο. Κακό διώξιμο από τον Διαμπατέ. Το καταλαβαίνει αμέσως ο Γερεμέγεφ. Παίρνει την μπάλα, την αφήνει στο Μαντσίνι. Έχει ακολουθήσει γιατί καταλαβαίνει ο Τζούρισιτς τι θα συμβεί. Ο Μαντσίνι, παρά το γεγονός ότι μπορεί να πλασάρει και να σκοράρει ο ίδιος, το σιγουρεύει με τον αλτρουισμό που τον διακρίνει. Περνάει την μπάλα στον Τζούρισιτς. Αυτός μπαίνει με την μπάλα στα δίχτυα. Ο Παναθηναϊκός μπαίνει στον επόμενο γύρο. Καταφθάνει ο Κότσιρας, εκτελεί ο Κότσιρας πάνω στο κορμί του Διαμπατέ. Αλλά επιμένει ο Παναθηναϊκός. Ξανά ο Κότσιρας, Γερεμέγεφ 0-4. Αλλά σηκώνεται σημαίακι από τον βοηθό για να υποδείξει σε θέση offside τον Γερεμέγεφ. Γκολ 0-4. Δεύτερο τέρμα του Αλεξάνδερ Γερεμέγεφ. Το πανηγυρίζει με σφιγμένες γροθιές και ο Αλόνσο και οι φίλοι του Παναθηναϊκού. Τα περισσότερα από τα γκολ που έχουν πετύχει, τουλάχιστον τα 2 από τα 4, πάρα πολύ όμορφα και δείχνει ότι σιγά σιγά αυτό που δουλεύει η ομάδα εδώ και περίπου 1,5 μήνα αρχίζει να αποδίδει καρπούς. Μιντόφ ανεβαίνει, κάνει το σουτ, Ρακόφσκι κρατάει το ανέπαφο της εστίας του. Εδώ βρήκε ένα μεγάλο διάδρομο ο Μιντόφ, δεν κάλυψε κάποιος παίκτης του Παναθηναϊκού. Κόβει και ο Ακέρε τον Τζούρισιτς. Γερεμέγεφ, η assist η πάσα του Γερεμέγεφ. Τώρα θα δούμε αν θα γίνει assist. Δεν επέτρεψε ο Μπερνάτ να γίνει assist. Ο Τετέ φεύγει στον χώρο. Πασάρει πολύ ωραία για τον Γερεμέγεφ. Ξανά Τετέ μέσα στη μεγάλη περιοχή. Η προσποίηση πάει να κάνει και δεύτερη τρίπλα. Το κλείνουν 2. Βρίσκει τον τρόπο να πασάρει στον Γερεμέγεφ. Το τέτα-τέτ βγάζει ο Μπερνάτ. Επιμένει ο Παναθηναϊκός με Λιμιό. Εδώ έχασε την ευκαιρία για hat-trick ο Αλεξάνδερ Γερεμέγεφ. Και ο Λιμιός φεύγει σε τέτα-τέτ. Δεν τα κατάφερε, τον νίξε ο Μπερνάτ. Κρατάει το δίκτυο του σκορ στο 0-4. Ήταν πάρα πολύ καλή η κίνηση του Λιμιού στο χώρο. Λιμιός. Ξανά για τον Μλαντένοβιτς. Αλλά το γεγονός ότι είμαστε στο τέταρτο των καθυστερήσεων βρήκε τον τρόπο να περάσει την μπάλα στο Σπόραρ. Ο Σπόραρ πέρασε τον Μπερνάτ, αλλά ήταν πάρα πολύ δύσκολη πια η γωνία για να μπορέσει να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Αράο, Τετέ, στον άξονα για να γίνει κάτοχος της μπάλας και βγάζει μια καταπληκτική πάσα με το εξωτερικό για τον Σπόραρ που δεν σημαδεύει σωστά, για την ακρίβεια, σημαδεύει τον Μπερνάτ. Είχαν πολύ μεγάλη ευκαιρία για να σκοράρει κι αυτός. Σφυρίζει για τελευταία φορά ο Σλάγκερ.
Πότε